Κάνε γεια. Γεια σου Τόγκα. Πάμε για Φίτζι. Μπαίνουμε στο επικίνδυνο κομμάτι του ταξιδιού. Έχουν γίνει πάρα πολλά ναυάγια σε αυτά τα μέρη. Η Βάσο δεν είναι πολύ καλά. Πώς είσαι? Χάλια. Γιατί? Δεν είμαι καλά. Φτάσαμε Φίτζι! Ναι! Φτάσαμε στο Σάβου Σάβου, ένα χωριό αρκετά μεγάλο, το οποίο δεν είναι καθόλου τουριστικό. Εδώ ζουν περισσότερο ντόπιοι. If you are in Fiji and you don't try this, it doesn't make sense. Τσάι είναι. Ναι, τσάι, ναι, πιες εσύ και... Τι ωραία που είναι να είσαι παιδί. Τα παιδιά τώρα στην Ελλάδα θα πέτανε με τα κινητά. Yeah, so this is our cocoa trees. Φανταστικό το μέρος. Είναι ωραίο να δουλέψεις εδώ. Τι έκανε? Όλοι που το πάω. Πάει ένα το μισό. Είναι με τσίλι, Βάσο. Όπου και αν είναι πολύ ωραία και αυτή. So you're very lucky you're visiting us today. We know more cannibals. I hope so. Όλα τα παιδάκια τρέξανε πάνω στη Βάσο. Η μικρή σε ερωτεύτηκε. Και εγώ την ερωτεύτηκα. Καταλήξαμε σε έναν πραγματικά παράδεισο. Ήταν μια παραλία απάτητη. Η οποία είναι καταπληκτική. Δεν ξέρω, ένιωσα ότι βρέθηκα στον παράδεισο με όλα αυτά τα παιδάκια που με ακολουθούσαν και με κάνουν να νιώσω κι εγώ για λίγο παιδί. Πάμε Βίρα την Άγκυρα. Χαιρέτα την Τόγκα, την τελευταία φορά που θα τη δεις. Κάνε γεια. Γεια σου Τόγκα. Πάμε για Φίτζι. Θα έχει πλάκα Βάσο. Γιατί φεύγουν όλα τα σκάφη την ίδια ώρα και είναι άλλα δύο σκάφη τα οποία είναι στο μέγεθός μας και θα κάνουμε κόντρα μέχρι τα Φίτζι. Το αγαπημένο πηγαίνει. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα έχουμε παρέα σε αυτό το ταξίδι. Είναι δύο μεγάλα πίσω μας και δύο μικρά μπροστά μας. Τα μικρά μπροστά μας θα τα περάσουμε. Για να σε δω. Τα μεγάλα πίσω μας Θα σε περάσουμε. Όχι. Ζαλίστηκα. Θα κάνουμε τα πάντα για να φύγουμε μπροστά. Θα είμαστε πρώτοι. Ναι, τι θα τους επιτρέψουμε να μας περάσουν. Και άμα μας περάσουν τι θα κάνουμε. Δεν θα μας περάσουν, Βάσο. Δεν θα τα επιτρέψουν. Οπότε θα φτάσουμε Φίτζι σε 2 μέρες. Δεν θα φτάσουμε σε 2 μέρες, θα χάσουμε πιο γρήγορα από αυτούς. Alright. Μ' αρέσει αυτό που ακούω. Τους έχει ανεβάσει μπαλόνι. Θα έχει νόημα το ταξίδι. Τώρα ξαφνικά γουστάρω να κάνω ιστιοπλοεία. Τώρα ξαφνικά το ταξίδι γίνεται ενδιαφέρον. Για μένα ναι. Τι. Είδες. Πάνω στη χαρά μου ξέχασα να βάλω το καλάμι ρε γαμώτο. Τώρα θα ήταν ωραία για να ψαρέψω. Ναι, και να πιάσει κανένα ψάρι και να σου περάσει ο άλλος. Σωστά, όχι, ξέχνατε. Ναι. Θα έχει ενδιαφέρον το ταξίδι μας. Προσπαθεί, αλλά δεν τα καταφέρνει. Έρχεται λίγο κοντά, φεύγω λίγο πιο μακριά. Έρχεται λίγο κοντά, φεύγω λίγο πιο μακριά. Βέβαια, επειδή έχουμε άλλο setup στα πανιά, ο καθένας είναι ευνοημένος σε διαφορετικές συνθήκες. Εγώ στο δυνατό αέρα και αυτό στο λίγο αέρα. Έτσι όπως είναι τώρα τα πράγματα. Είναι πολύ πιθανό να τρέχω μόνος μου, έτσι. Να μην ασχολείται καν αυτός, να μην δίνει καμία σημασία. Το έχω πάρει εγώ τόσο σοβαρά. Δεν νομίζω, όλοι οι καπετάνοι πρέπει να έχουν το ίδιο τρυπάκι με σένα. Ναι, πιθανότατα ναι, και αυτός φαντάζομαι θα προσπαθεί να με περάσει. Δεν έχει πιάσει τώρα εκεί η μανία να με περάσει. Πιστεύεις ότι αυτός θα έχει τώρα τίποτα καλύτερο να κάνει? Είσαι ό,τι πρέπει, όπως αυτός για σένα, έτσι και εσύ για αυτόν.
κάνανε πειρατές. Κυνηγούσαν τα πλοία. Για περνάει η ώρα. Όχι, ρε, για να περνάει η ώρα. Σκέψου αυτό το πράγμα πριν από 100-200 χρόνια που τα καράβια είχαν μόνο πανιά, δεν είχαν μηχανές. Και να κυνηγάς κάποιον για να τον κουρσέψεις, κουρσάρι, οι πειρατές, ή τα πολεμικά πλοία μεταξύ τους, όταν υπήρχε πόλεμος που έπρεπε να φτάσει το ένα το άλλο. Και ήταν ουσιαστικά αγώνες ιδιοπλοείας αυτό που κάνανε. Τέλειο. Άμα δεν υπήρχε πόλεμος, ήταν τέλειο. Μένουμε στο επικίνδυνο κομμάτι του ταξιδιού. Τις Ξερές. Εδώ αριστερά μας θα συναντήσουμε τώρα την πρώτη ατόλια και από εκεί και μετά είναι πάρα πολύ πυκνά. Έχουν γίνει πάρα πολλά ναυάγια σε αυτά τα μέρη και λόγω του ότι είναι πολύ πυκνό σε Ξέρες και ατόλες, που κάποτε το στίγμα το βγάζες με τον Εξάντα και αν ο καιρός δεν ήταν καλός ή δεν ήσουν πολύ καλός σε αυτή τη διαδικασία, δεν μπορούσες να βγάλεις στίγμα. Οπότε σήμερα η βάρδια πρέπει να είναι καλή, Σε θέλω δυνατή. Alright. Δεν θα σε πάρει ο ύπνος, να κάνεις χασμουριές σου. Καλά, εσύ που είσαι όρθια από τώρα. Να σου πω, να κάνω εγώ την πρώτη βάρδια, μια 3ωρη, να κοιμηθείς ένα 3ωράκι γεμάτο. Θα το ήθελα πάρα πολύ, θα σου κρύψω. Ωραία. Πήγαινε, ξεκουράσου. Τι ώρα είναι? 6, 9 η ώρα πιάνεις. Όλα καλά. Για απόσυρση είσαι, Βάσο Βιλέγας. Για νοσοκομείο μέσα είμαι. Πάω σε ένα καλό σούπερ μάρκετ και θα σου περάσουν όλα. Πού καταντήσαμε, το σούπερ μάρκετ να είναι η απόλαυσή μας. Τι να κάνουμε, με ό,τι έχουμε πορευόμαστε. Αυτά μας έμεινε, με αυτό θα χαιρόμαστε. Καλή ξεκούραση. Τα λέμε σε 4-5 ώρες. 3. Νύχτωσε, ξημέρωσε, ήρθε το επόμενο μεσημέρι. Χαθήκαμε από τα υπόλοιπα σκάφη, μέσα στη μέση της νύχτας αλλάξαν οι πορείες μας. Δεν υπάρχει ταλαιπωρία, και όσο περνάνε οι ώρες τόσο πιο πολύ θα μαλακώνει η θάλασσα. Οπότε μετά από πολύ καιρό θα ευχαριστούμε ένα κομμάτι του ταξιδιού. Η Βάσο δεν είναι πολύ καλά, νιώθει λίγο ναυτία, σαν να έχει πάθει κάτι τον τελευταίο καιρό. Στην αρχή η θάλασσα δεν την έπιανε καθόλου, τώρα τελευταία έχει αρχίσει να την πιάνει με όχι πολύ κακές συνθήκες. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Πώς είσαι? Χάλια. Γιατί? Δεν είμαι καλά, το κεφάλι μου πονάει πάρα πολύ. Δεν μπορώ να φάω. Μα είναι ήρεμη η θάλασσα. Η θάλασσα ήρεμη είναι, εγώ δεν είμαι. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο μετά από σχεδόν ένα χρόνο στη θάλασσα και αυτό είναι το σπίτι μας, αυτή είναι η καθημερινότητά μας. Δεν βιαζόμαστε να πάμε κάπου. Δεν βιαζόμαστε πλέον να φτάσουμε. Απλά το ζούμε. Το οποίο είναι και κατόρθωμα, αλλά και κατάδια θα έλεγε κάποιος. Όπως και να έχει, το ευχαριστιέμαι. Μ' αρέσει. Χαλαρός. Έχω μια γαλήνη στη μέση του ειρηνικού, πηγαίνοντας για τα Φίτζι, για να ακούγεται σαν όνειρο. Είναι όνειρο. Φτάσαμε Φίτζι! Ναι! Ναι! Καταπληκτικά! Καλά κοιμάτα! Είπαμε! Καλύτερη υποδοχή ever! Σάβου σάβου! Όμορφα. Το μπανάκι μας το κάναμε για πρωί. Πάλι άλλη αίσθηση, τελείωσε το μέρος. Άλλο πράγμα. Πρέπει λίγο το σκάφος να δέσει. Έχουμε να δέσουμε από τον Παναμά. Έχει κάτσει η Δέσποινα στην Άγκυρα πόσους μήνες. Μόνο η Δέσποινα έχει κάτσει στην Άγκυρα. Και η Βάσο και η Δέσποινα. Και ο Γιάννης. Φτάσαμε στο Σάβου Σάβου, ένα χωριό αρκετά μεγάλο, το οποίο δεν είναι καθόλου τουριστικό. Εδώ ζουν περισσότερο ντόπιοι. Δεν είναι πολύ καλή μέρα για να βγούμε. Λοιπόν, σπιτάκι, ταινία, φαγητό και αυτά.
Η πρώτη μέρα όταν ήρθαμε ήταν αρκετά βροχερή, οπότε δεν βγήκαμε από το σκάφος. Και όταν ο καιρός έστρωσε επιτέλους, βγήκαμε έξω, κάναμε τη βόλτα μας και η πρώτη δουλειά που είχαμε να κάνουμε ήταν να κουρευτώ. Ετοιμάσου. Πού είναι? Είναι λίγο ρίσκο, Όπως και να ήταν το κουρίο, εγώ θα τον έβαζα μέσα και θα τον κούρευα. Γιατί μετά είχαμε την άλλη λύση, να τον κουρέψω εγώ και δεν ήθελε. Come. Οπότε, στο πρώτο κουρίο που βρήκαμε, μπήκαμε μέσα. Η εντύπωση δεν ήταν πάρα πολύ ωραία, ήταν λίγο χάλια. Ήταν μια περίεργη εμπειρία. Μπήκαμε σε ένα κουρίο το οποίο δεν πληρούσε τις προδιαγραφές. Οι μηχανές ήταν αρκετά βρώμικες. Γενικά ο χώρος ήταν λίγο ακατάστατος και απεριποίητος. You're fast. You're fast. Yeah. How many people you do every day? Για να ξέρω και πόσο μικρό με έχουμε κεφάλι. 15, 16. 15, 16 in one day? Yeah. Only you? Yeah. So you have like 15 everybody, it's like 40. Yeah. Και ντράπηκα να φύγω, οπότε είπα να το ζήσω, έκατσα στην καρέκλα και για περίπου 15 λεπτά βασανίστηκα αρκετά ψυχολογικά μέχρι να σηκωθώ και να φύγω. Τελικά όλα καλά. Thank you. Can you say είσαι κλάρινο γαμπρός? Είσαι κλαρινά γκρομπρός. Νάκα. Μάκα! Ένα χαρακτηριστικό σε αυτό το νησί είναι ότι οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ χαρούμενοι. Από παιδάκια που τρέχουν, παίζουν και σου μεταδίδουν αυτή τη θετική ενέργεια, μέχρι μεγάλους ανθρώπους οι οποίοι σε βλέπουν στον δρόμο και σε χαιρετάνε με ένα χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Οπότε αυτό μας μεταδίδεται και μας φτιάχνει τη διάθεση. Hola. Have a good day. Have a good day. Hola. Ο κόσμος που είδα ήταν πάρα πολύ χαρούμενος. Είναι όλοι με το χαμόγελο στο στόμα. Όλοι σε χαιρετάνε, λες και σε ξέρουνε. Και αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο τι αίσθηση θα μας αφήσει το κάθε μέρος που πηγαίνουμε. Παρόλο που όλα τα νησιά πάνω κάτω ίδια είναι και μοιάζουν μεταξύ τους, αυτές οι μικρές διαφορές που έχει το ένα με το άλλο είναι που σε κάνουν να τα ξεχωρίζεις κιόλας και να έχεις το αγαπημένο σου και κάποιο το οποίο δεν σ' άρεσε τόσο πολύ. Η επόμενη δουλειά που είχαμε να κάνουμε ήταν να βγούμε για ψώνια, επειδή στο προηγούμενο νησί που ήμασταν οι προμήθειες δεν ήταν πάρα πολύ καλές, δεν είχαμε βρει καλά φρέσκα προϊόντα, οπότε είχαμε αρκετό καιρό να φάμε καλά. Και φτάσαμε στην αγορά. Ήταν πάρα πολύ μεγάλη, είχε σχεδόν τα πάντα. Είχε τα βασικά τουλάχιστον αυτά που χρειαζόμαστε εμείς για το σκάφος. Γιάννη, έχει σκουλαρίκια και αυτά που μου αρέσουν. Να δούμε. Αλλά αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι μπαίνοντας, το πρώτο πράγμα που είδαμε ήταν η κάβα. Το κάβα. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά προϊόντα των Φίτζι είναι το κάβα. Είναι ουσιαστικά ένα ποτό, το οποίο φτιάχνεται από ένα φυτό που το τρίβουν, τη σκόνη αυτή τη βάζουν μέσα σε ένα τουλουπάνι, το βουτάνε μέσα στο νερό, το σφίγγουν και αυτό που βγαίνει είναι αυτό που πίνεται. Should we try it, you think? Is it good? Do you drink it? Yeah. Okay. If you are in Fiji and you don't try this, it doesn't make sense. Okay. So maybe we buy some. Yeah, sure. Έχει περίεργες ιδιότητες, είναι σαν ναρκωτικό και το πίνουν όλοι. Λένε ότι δεν μπορείς να σηκωθείς να περπατήσεις, ότι δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις καλά τα χέρια σου, ότι οι κινήσεις σου γίνονται τελείως άτσαλες και θέλει τέλος πάντων προσοχή στην ποσότητα. Τσάι είναι. Ναι, τσάι, ναι, πιες εσύ και... Όχι. Είναι κάτι το οποίο το προσφέρεις όταν πας επίσκεψη σε ένα οποιοδήποτε σπίτι ή σε κάποιο χωριό εδώ στα Φίτζι. Είναι απαιτούμενο να το έχεις μαζί σου και είναι υποχρεωμένοι να το προσφέρουν σε σένα. Δηλαδή, αν εμείς με τη Βάσο πάμε κάπου σε κάποιο χωριό, θα πρέπει να το προσφέρουμε στον αρχηγό του χωριού και αυτός θα πρέπει να το φτιάξει και όλοι μαζί να το πιούμε. Κάτι το οποίο θα ήθελα να αποφύγω. Γενικά, από ό,τι έχουμε καταλάβει, η εισαγωγή φρέσκων προϊόντων δεν γίνεται. Οπότε, ξεκινήσαμε από την αγορά με τα λαχανικά που τα περισσότερα νησιά έχουν. Μια πολύ μεγάλη αγορά γεμάτη με λαχανικά. Είχε πολλά φρούτα. Η Βάσο πήρε τις μπανάνες της για να κάνει το καθημερινό πρωινό της. Είδα και ένα φρούτο που δεν ήξερα τι ακριβώς ήταν, δεν το είχα ξαναδεί και μου είπε ο Γιάννης ότι είναι κακάο. Οπότε ήθελα πάρα πολύ να το δοκιμάσω. Εννοείται. This is chocolate? Yeah, chocolate. Mantap nih, main. Σοκολάτα. Έτσι θέλει με μίσος.
Try. Try. Yeah, the seed is Suck it like milk, water. chocolate, cocoa powder. Suck it. Like. Νάκα. Χάλτε. Πολύ. Πάρα πολύ. Γλυκό είναι και πάλι. Δεν Λίγο μου θυμίζει. γλυκόξινο. Ναι, δεν μου θυμίζει σοκολάτα. Δηλαδή, άμα μου το έλεγαν δεν το καταλάβαινα. Και στη συνέχεια είχα μια πάρα πολύ σοβαρή δουλειά. Κάποιος είπε στη Βάσο ότι υπάρχει ένας φούρνος ο οποίος βγάζει συνέχεια ψωμί και επειδή φτιάχνει μικρές ποσότητες είναι πάντα ζεστό και φρέσκο. Έπρεπε οπωσδήποτε να βρω αυτό το φούρνο. Και ψάχναμε να το βρούμε. Sorry, the bakery is here? The bakery? Συνεννοήθηκε η Βάσο. Αλλά επειδή η Βάσο δεν μιλάει πολύ καλά αγγλικά και δεν ήθελε να τη βοηθήσω αυτή τη φορά, την άφησα μόνη της να ρωτάει τον κόσμο που θα βρει το bakery, δεν ξέρω πώς το έλεγε. Έχω δει. Αυτό τι είναι το? Τον βρήκα, δεν έμοιαζε καθόλου για φούρνο. Είχαμε περάσει από εκεί ήδη 2 φορές και δεν το είχα δει. Γιάννη, λένε ότι είναι αυτό. Α, ναι, ρε, έχει μέσα ζυμωτήρια. Και εν τέλει ήταν φανταστικό το ψωμί. Ήταν τέλειο. Ήταν τόσο ωραίο που δεν κατάφερε να έρθει στο σκάφος. Το φάγαμε όλοι στη διαδρομή. Wow. Πολύ καλό, άξιζε. Όχι. Ούτε εγώ δεν φτιάχνω τέτοιο ψωμί. Το Βανού Αλέβου που βρισκόμαστε είναι ένα αρκετά μεγάλο νησί για να καταφέρουμε να το εξερευνήσουμε με το σκάφος. Επίσης, θέλαμε περισσότερο να δούμε την ενδοχώρα και τις ζούγκλες των Φίτζι. Μετά από 1,5 μήνα συνεχόμενου ταξιδιού, πήραμε μια ικανοποιητική δόση από θάλασσα. Οπότε νοικιάσαμε ένα αυτοκίνητο και ξεχυθήκαμε στους κακοτράχαλους δρόμους του νησιού. Και αυτό είναι το αμαξάκι μας. Και τα Φίτζι. Έχει λίγο μικρό. Τώρα αρχίζει η ζούγκλα. Τους περάσαμε. Με πόσα? 35. Αποκλείεται. Τι είναι αυτό που μας έφερες? Καταράκτη. Αλλά ούτε τον ακούω. Καλά και εννοείται δεν το βλέπω. Πολύ ωραίο μονοπάτι. Πολύ ωραίο μονοπάτι. Όντως. Wow. Δεν είδα κάτι, έτσι το έκανα. Wow, τώρα είδα όμως. Όταν είπες σκηνή. Πω, μωρέ εσύ! Τι? Κοίτα! Όχι! Wow! Τα Φίτζι είναι διάσημα κυρίως για τον θαλάσσιο τουρισμό και τις μοναδικές τους παραλίες. Ωστόσο, μόνο στο νησί που βρισκόμαστε υπάρχουν πάνω από 1.200 παραδοσιακά χωριά και θέλαμε να πάρουμε μια γεύση από τον τρόπο ζωής αυτών των τόσο φιλόξενων ανθρώπων. Νομίζω ότι είδα έναν ωραίο χωματόδρομο. Να μπούμε λίγο στο βουνό. Έχει και ποτάμι παράλληλα με τον δρόμο, οπότε θα έχει ενδιαφέρον. Να'τος και ο χωματόδρομος. Μπανάνες. Πού οι μπανάνες στο μέρος εδώ. Wow. Σε κάποιο χωριό βγήκαμε, Γιάννη. Έλα. Hello. Εδώ τώρα ή θα μας πάνε ή θα μας πετάξουν κανένα βέλος, κανένα φυσοκάλαμο. Τι είναι αυτά που λέει. Hello. You go fishing? Yeah. Πάμε πάνω σε έναν επαγγελματικό αγώνα ράγκμπι.
παιδί. Παιδί πριν από 30 χρόνια. Τα παιδιά τώρα στην Ελλάδα θα καθόντουσαν στην πλατεία του χωριού και θα παίζανε με τα κινητά. Σηκωθήκαμε σήμερα το πρωί. Είχαμε προγραμματίσει από χθες να κάνουμε μία βόλτα στο νησί με έναν ντόπιο που γνωρίσαμε εδώ στη Μαρίνα. Αλλά επειδή σηκώθηκα και είχα πάρα πολύ έντονο πόνο στο λαιμό από τη χθεσινή βόλτα στο αυτοκίνητο, είπα ότι ίσως να μην είναι καλή ιδέα να ξαναμπω στο αμάξι. Βγήκα έξω να συναντήσω τον κύριο, να του πω ότι τελικά δεν θα την κάνουμε τη βόλτα. Αλλά κάτι άλλαξε μέσα μου εκείνη τη στιγμή και λέω ας είναι, δεν θα μας ξαναδοθεί αυτή η ευκαιρία. Οπότε ξεκινήσαμε τη διαδικασία, να μαζέψουμε τα πράγματά μας, να βγούμε έξω, να μπούμε στο αυτοκίνητο και να πάμε κάπου που ιδέα δεν είχαμε που θα ήταν αυτό. In Fiji, we still have chiefs who are the leaders of people's tribes, and they are born chief. They are always giving decision making for the local people. In the early days, they had a lot of tribal warfare to gain a lot of people and more land. So when the captured ones were brought in, if you are conquered, they put a stick through the rectum to the throat that holds the body upright. And this was like cannibalism. And then they put it in the oven and they cook it. Very nice. And the heart, the liver and the skull is always for the chief. It is because of power. He gains more power, eh? Yes, He gets stronger. that's the way they used to practice in the early days. We were descendants of cannibal people, but not because of hunger, only for power. Yes. So you're very lucky you're visiting us today. We're no more cannibals. I hope so. I hope so. Φτάνουμε λοιπόν σε ένα χωριό το οποίο είχε πάρα πολλά παιδιά. Και η Βάσο λατρεύει τα παιδάκια. Μας πήγε στο χωριό της μαμάς του, που εκεί ήταν όλα τα ανήψια του και είχαν και πάρα πολλά παιδιά. Δεν ξέρω, κατευθείαν δέθηκα πάρα πολύ με τα παιδιά, ειδικά με τη Σιέρα, ένα αξιολάτρευτο παιδάκι. Βασικά όλα ήταν αξιολάτρευτα. Οπότε δεν ξέρω, σαν μαγνήτης τα προσελκύει, δεν μπορώ να καταλάβω πώς συμβαίνει αυτό το πράγμα κάθε φορά. Όλα τα παιδάκια τρέξανε πάνω στη Βάσο. Η μικρή σε ερωτεύτηκε. Και εγώ την ερωτεύτηκα. Κολλήσει πάνω σου. All right, let's go. Πάμε. Let's go! Ήταν αξιολάτρευτα τα παιδάκια και θα μας πήγαιναν από το σπίτι τους στην παραλία. Περπατούσαμε λοιπόν μέσα στο δάσος για να πάμε στην παραλία που μας είχαν υποσχεθεί ότι θα είναι η πιο ωραία παραλία που έχουμε δει ποτέ. Πέρναγες από, να το πω, από μια μικρή ζούγκλα. Είχε γελάδες, εννοείται κοκοφίνικες, δέντρα, μάγκο, άλλα που δεν τα ξέραμε. Μυς, το είδες. Τι μυρίζει? Σαν Vicks. Vicks. Yes. For... Yes. When you have a cold? Yes. Έλα ρε εσύ. Wow. Μυς. Φοβερό. Every plant is herbal. Yeah. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση οι γνώσεις που είχαν τα μικρά παιδάκια γύρω από τη βλάστηση και τα φυτά που είχαν μέσα στο δάσος. Δηλαδή, τι μπορεί να γιατρέψει εκείνο το φρούτο, αυτό το φύλλο το οποίο θα το σπάσεις, θα το μασίσεις και θα σου κάνει καλό αν έχεις πόνο στο λαιμό. Πράγματα τα οποία έχουν χαθεί από τη δική μας την κουλτούρα και τη δική μας ιστορία. Πρώτον, μου έκανε εντύπωση ότι αυτό ακόμα συμβαίνει σε αυτήν εδώ τη χώρα και ότι οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τα φυτά της φύσης προς όφελός τους για να τους γιατρέψουν, για να τους κάνουν να νιώσουν καλύτερα, πιο νέοι κτλ. Και η ιδιαίτερη εντύπωση μου έκανε ότι ήδη αυτά τα μικρά παιδιά, τα οποία ήταν από 3 μέχρι 8 χρονών, γνωρίζαν τις ιδιότητες αυτών των φυτών. This is called uday. It's a kind of a bush that our forefathers, we still use it today. And we use this in oil and believe that if anyone is possessed with evil spirit, you put this on them, on the joints and drink it, or maybe you rub it on their body and it removes the evil spirits. Wow. It's called udi. Can we make some for Vasa because I think she has an evil spirit in her? She can take the tree with her.
You use everything in the forest, Yes, right? it's the medicine. And the children know it. I mean, They know, they They learn. took out some weed and they tell us this is for this is for Yes, that. they know. But they work. I mean, they don't use medicine. They use whatever's in the forest. Yes, what is in the forest, everything is As they used to natural. do, like, Like in the earlier days. yeah. But it's passed on from generation to generation. Μετά από το περπάτημα στο δάσος που πηδάγαμε κάτι μάντρες, κάτι δέντρα, καταλήξαμε σε έναν πραγματικά παράδεισο. Ήταν μια παραλία απάτητη, δεν υπήρχε τίποτα. Η οποία είναι καταπληκτική. Έχουμε πάει, μπορώ πλέον να πω, στις πιο ωραίες παραλίες του κόσμου, καθώς έχουμε γυρίσει στο μισό πλανήτη, και μπορώ να πω ότι αυτή μπαίνει στο top 3 των πιο ωραίων παραλίων που έχουμε βρεθεί ποτέ μέχρι στιγμής. This is Wanisikoa. What's the name? Wanisikoa. Wanisikoa. Wanisikoa, it belongs to my mother's family. And my mom is the oldest out of all the brothers. But can you own a beach here in Fiji? It can be private? It can be private. Okay. Because in Greece the beach is for everyone. Oh, this is only belongs to the family. Our principal village is down on the other side. But we prefer to live in our own family land. Okay. The last time I saw him, he was a baby. And now you grew up. Yeah, he knows the danger of the sea. So he just stays and his older brothers and sisters swimming. Δεν ξέρω, ένιωσα ότι βρέθηκα στον παράδεισο με όλα αυτά τα παιδάκια που με ακολουθούσαν και με κάνανε να νιώσω κι εγώ για λίγο παιδί. Δεν ξέρω πώς, αλλά καταλαβαίνόμαστε. Big! Λέει ότι έχω μεγάλο κόλλο. Big! Γενικά υπήρχε ένα πολύ ευχάριστο κλίμα, το οποίο δημιουργείται όταν έχεις ανθρώπους γύρω σου που είναι χαρούμενοι και που χαμογελάνε και που έχουν ενέργεια, και νομίζω ότι τα πλάσματα που έχουν πιο έντονη αυτή την ιδιότητα είναι τα παιδιά. Οπότε ήμασταν περιτριγισμένοι από μια δεκαριά παιδάκια τα οποία τρέχανε δίπλα μας, φωνάζανε, χαμογελούσανε και όλο αυτό μας το μεταδώσανε και είχαμε μια πάρα πολύ ευχάριστη βόλτα μέσα στο δάσος. Are you afraid? Go. No. Go then. You see the cattle, the cows, but when they first introduced the bulls and the cows into the country, they told the Fijians, we're going to offload the bulls today and tomorrow the cows. And they went to have a look at the bulls and the cows. And they questioned the early European merchants. And they said, you said yesterday the bull and today the cow, but they look the same. They never realized what was a bull or a cow. And today we don't have a name in Fiji of the same animal. It's all called bull macau. Bull Macau. It's known as a bull macau. Πάμε παρακάτω. Okay, we'll head back to the village. Yep. This is a hibiscus. It's a national flower of Fiji. Hibiscus. Yes, and if you wear it, on the right it means that you are single, and on the left you're married. On both ears, desperado, and on top coming or going, undecided. Yeah. Yeah, but married. You married? No, married. Yeah, but you're booked. Okay. So this stands for the boys also, or only for girls? The flowers. Well, in Fiji we wear it for ceremonial occasion. Even the man. Yeah. Okay. But you have But to it wear doesn't it on mean- the left I have to wear it on the because left. you're booked already. I'm booked. Yeah. Okay. So now I'm booked, Vaso. Είμαι Okay. κλεισμένος. Και ήρθε η στιγμή που έπρεπε να αφήσουμε τα παιδάκια και για πρώτη φορά, παρόλο που τα ξέρω για πολύ λίγο, στεναχωρήθηκα. Μου δίναν τέτοια χαρά και τέτοια ενέργεια, δεν ξέρω. Ήταν φανταστικό αυτό που έζησα σήμερα. Oh, yeah. So nice to meet you. Hi, Venezuela or hi, Greece? Greece. Yes.
Well, this is where my relatives, where my mom come from. So you go have a little bit of it. Yes, it was very And nice. you'll take it back with you to your country. It was a very nice experience. Thank you. Μετά πήγαμε σε ένα άλλο χωριό που ήταν και εκεί συγγενείς του και γνωρίσαμε άλλη μια πανέμορφη οικογένεια που μας άνοιξε το σπίτι της. Is brother? Brothers. Πώς λέγονται οι δίδυμοι? Your twins? Twins? No, not really. Who's 2 bigger? years older. 2 years older? I'm You? 2 years older. You have a bigger mustache. Come on in, have a few minutes. Yeah. Εμείς εκεί απλά σταματήσαμε για να αφήσουμε κάτι. Ήταν τα ξαδέρφια του συνοδού μας και ήθελαν να αφήσουμε κάτι. Τελικά οι άνθρωποι μας καλέσανε στο σπίτι τους επειδή ήταν η ώρα που θα παίρνουν το μεσημεριανό τους. You're all brothers? These are all my sons. Sons. Or his sons. How many? 5? 6. Six. All sons, no daughters. No daughters. Chilena Irike must be humid for you. No, Two. that's a Fijian fan. That's good, eh? He just finished building this house. Where did you live before? I lived in my wife's village, but before that we were in Suva. And during the COVID pandemic, we came over. Since I came everything first was and they really... This happened in Greece also. Many people from the cities, Yes. they left back to their villages. Yes. Oh, yeah. And now they're happy about that choice. Right. It's So, much better. chilo. How do you greet in Greek? How do you? Greet. Greet. In Greek. Greek, what do you Greek say? people. Yes. Like us, Fiji. If I call you Bula. Yashu. Yeah. Yashu. Yashu. Yes. It's 2 words. It's ya, which means actually means health. Yeah. Yashu. Hi to you. Yeah. Yashu. Είναι πολύ ωραίο. We are very happy to meet you too because actually for myself and my sons it's the first time for us to meet Meet a Greek and a Venezuelan and I was very when my uncle said there's a couple there, one is from Venezuela and one is from good because we've been You know about our culture? And Yes. Really? Μπορώ να πω ότι δεν έχω νιώσει πιο έντονη φιλοξενία σε καμία επίσκεψη που έχω κάνει στη ζωή μου. Ήταν, δηλαδή άμα τους έλεγα ότι θέλω το σπίτι σας, αν μπορείτε να μου το χαρίσετε, νομίζω θα μας το δίνανε, πραγματικά. Από εκεί που κατάγομαι εγώ από την Κρήτη, που θεωρείται ότι είμαστε ο πιο φιλόξενος λαός, μπορώ να πω ότι οι ντόπιοι των Φίτζι μας κερδίζουν σε αυτό. Thank you very much. Thank you so much. Okay, so we go. Yes. Θα κλείσουμε με το καλύτερο. Έτσι πως φύγαμε και από αυτό το σπίτι, από αυτό το χωριό, μας είπε ο κύριος να μας πάει σε μία... Τι ήταν αυτό, λιμνή? Μια πολύ μεγάλη λακκούβα με λασπόνερο. That's the hot pools. Yeah? Volcanic. Volcanic. Yeah. Natural. Φυσικές θερμές πηγές. Είναι ό,τι χρειάζεται τώρα για... Ναι, γι' αυτό με έφερε. Με βλέπει και ταλαιπωρούμε. Είναι λίγο λάσπη βέβαια. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. It's natural volcano from underground. Είναι ηφαιστογενές το μέρος και γι' αυτό ζεσταίνεται. Δεν υπάρχει κάτι μέσα που να ζει. Αυτό θα το μάθουμε τώρα. Είναι όντως ζεστό. Είναι πολύ ζεστό. Είναι πολύ πιο ζεστό από τα γούστα μου. Βάσο. Τι? Δεν έχεις καταλάβει ακόμα τι γίνεται εδώ, Θα μας πάνε. Μας ετοιμάζουν εδώ, μια τεράστια κατσαρόλα είναι. Τι Ναι, νομίζω που ότι είναι. πατάς κανονικά κάτω γιατί είναι γλιώδης. Ναι, λάσπη έχει. Popo, my feet are burning. Yeah, if you're burning or cooking, yeah. Yeah, I'm cooking. Στο είπα, με ρώτησε άμα μαγειρεύομαι. Εκεί το Είδες. πάνε. Λίγο από το You κάτω. can take the mud.
put it in my face and put photos on like this. Yeah, it's good. It's good for the skin. Λες αύριο να έχω τέλειο δέρμα. Τώρα σε μαρινάρουνε. Με αυτό βρήκαν. Αυτό της άρεσε. They say you look 10 years younger. Φέρει κι άλλο. The skin, eh? This one like this. Right. We'll take you. And then this one take them. Δες κι άλλο μέσα. Άλλο λίγο. Εκεί είσαι. Παδιά με πνίξε. Εκεί θα σου κάνει καλό. Ναι. Thank you for this. Yeah. It was a nice experience the whole day. Whole day And now this was a very nice closing is for treatment, for treatment for and the body, relaxation. relaxation. Hola. How are you? We're fine. Going for chocolate. Alright, enjoy. Thank you. Φύγαμε από το σκάφος και σήμερα η μέρα είχε μια πολύ ωραία εκδρομή. Ανακαλύψαμε μια φυτεία με κακάο κοντά στο σκάφος και είπαμε να πάμε να την επισκεφτούμε. Ήταν αρκετά μακριά, αλλά η διαδρομή ήταν τόσο ωραία που ευχαριστηθήκαμε το περπάτημα. Καταρχήν εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ που αυτή η θητεία ήταν μέσα στο δάσος, μέσα στη ζούγκλα βασικά. Φτάσαμε λοιπόν στη φάρμα, μπήκαμε μέσα. Μας κάνανε μια σύντομη περιγραφή όλης της διαδικασίας, από τη συγκομιδή του καρπού μέχρι την επεξεργασία και το τελικό αποτέλεσμα που είναι η σοκολάτα. We have 16 different varieties and we process the seeds and then we try and get them to this stage. So this has been fermented and sun-dried. So when the beans are nice and dry, then I'll bring it and give it to the ladies in the kitchen. Then they roast the bean. So you also dry them and you roast them? Yes. After we roast them, when we put the nibs in here, for the first between 4 to 6 hours, you should get something like crunchy peanut butter texture. And then if you keep going for a few more hours, you get smooth peanut butter texture. And then if you keep going, then you get to the right chocolate liquidy texture. Okay. And then then you add your sugar, let the sugar dissolve into the chocolate, and then we stop the machine. Wow. And it's ready for eating. Είχα πάρα πολύ ανυπομονησία, γιατί ήθελα να φτάσω στο σημείο που θα μας φέρουν να δοκιμάσουμε τη σοκολάτα. Yeah, so this is our cocoa trees, and this one will turn orange, and then it's ready for picking. Okay. And then this one here, they start off green, like this one. When they turn yellow, and then it's ready for harvest. So how many different colors? We have 16. 16 different colors. From Peru, Venezuela, Indonesia, I'm from Papua. Oh, okay. We have some Venezuela variety here. Είδαμε δέντρα από διάφορες χώρες που έβγαινε το κακάο και το ένα από αυτά ήταν από τη Βενεζουέλα και χάρηκα πάρα πολύ. Και στη συνέχεια μας κάνανε ένα πολύ ωραίο tour στη φάρμα και μας δείξανε τα διάφορα δέντρα που έχουν, τα οποία δεν είναι μόνο κακάο. Είναι δέντρα τα οποία έχουν φρούτα, είναι δέντρα τα οποία έχουν ξηρούς καρπούς, είναι δέντρα τα οποία έχουν αρωματικά, τα οποία τα χρησιμοποιούν για να κάνουν πειράματα και να βγάζουν διάφορες γεύσεις από τη σοκολάτα που φτιάχνουν. This is chili? Yeah, chili. You like spicy? Vaso likes spicy. Yeah. Oh, you like spicy? Yeah. Have you tried this one? Για κάνε. Όλο θα το φάω. Ή Πάρε το να το μισό. Πρόσεχε να πάει στα χείλη σου. Φάρε λίγο κότα. How much? The seeds are burning, eh? Sorry. Oh, Oh, it's okay. I like. good taste. Yeah. Oh, it's coming slowly, eh? Έρχεται σιγά σιγά. Έχει έρθει ήδη. It's already there. One out of 10. How much would you give it? Like heat-wise? No, 5, 6. Yeah, that's. Yeah, 5, 6. You put some chili in the chocolate? We try this one to put it in our chocolate. Instead of getting fine flavor chocolate, we got burning chocolate. Okay. Everything that we take from the tree, we try and put it back. All the branches that we prune, we throw them into a chipper mulching machine, turns them into wood chip like this, and then we put it around the tree. Φανταστικό το μέρος. Είναι ωραίο να δουλεύεις εδώ. Είναι, ναι. Είναι. So this here is very important because this is where the flavor and the aroma of chocolate is developed inside the seed. I mean, you've
tried it straight out of the fruit. Doesn't taste anything like chocolate. No. So that's why we have to ferment it to get that flavor developed into the seed. We leave them sun drying here for 2 to 3 weeks, and that's when the beans are nice and dry. When we know the beans are nice and dry, we'll put it in a bag, and then we take them down and store them there for another 3 to 6 months. And then that helps the flavor to mature inside the bean. And then after that 3 to 6 months, and then we start roasting and turning them into chocolate. For us it takes about 1 week. Then you get your first bar of chocolate. Και φτάσαμε στο τελευταίο και το πιο ενδιαφέρον στάδιο, που είναι η δοκιμή της σοκολάτας. Now remember, without chocolate, it's just 2 ingredients. Okay. Πώς είναι? Φοβερή, να την να. Όχι, δεν θα ερχόταν. Μας βγάλανε περίπου 7 γεύσεις για να δοκιμάσουμε. Η πιο ενδιαφέρουσα για μένα ήταν αυτή με το αλάτι. Όχι ότι υπήρχε κάτι ξεχωριστό, απλά καταλαβαίνεις πόσο σημαντικό είναι το αλάτι σαν υλικό σε οποιοδήποτε τρόφιμο το βάλεις μέσα. Έδινε γεύση στη σοκολάτα, έδινε άρωμα, της έδινε χαρακτήρα, την έκανε πολύ πιο ενδιαφέρουσα. Το οποίο δεν έχουμε συνηθίσει να το βλέπουμε. Δηλαδή, αλάτι έχουμε μάθει να βάζουμε στο φαγητό και όχι στα γλυκά. Και όμως για ακόμα μια φορά αποδεικνύεται ότι τα πάντα χρειάζονται λίγο αλάτι για να γίνουν πιο ενδιαφέροντα. So 1 punch, 1 chili, and 2 salt. Oh, sea salt. Yeah, we just get it better. Χάρηκα πάρα πολύ σήμερα, γιατί η βόλτα αυτή για μένα ήταν μοναδική. Μου αρέσει πάρα πολύ η σοκολάτα. Αγοράσαμε και μερικές σοκολάτες και έφυγα πάρα πολύ ευτυχισμένη από εκεί. Φοβερό. Ξέρεις τι είναι? Πηγές πάλι. Ναι, έχει θερμές πηγές. Είναι όλο το νησί φεστιογενές. Έχω διαβάσει πως έχει και κάτι... Δεν πώς να το πω. Έχει ένα κομμάτι μέσα στην πόλη, Ναι. που έχουν τις πηγές ανοιχτές, που έχουν φτιάξει σαν πολύ μικρές λιμνούλες και πάει ο κόσμος και μαγειρεύει το φαγητό του. Γιατί είναι πολύ μεγάλη θερμοκρασία του νερού εκεί. Τι κάνει? Δεν φράζει. Φράζει κανονικά. Φαίνεται, βγάζει ακμός. Εσύ εδώ θα έφερες το φαγητό σου? Να το μαγειρέψω. Ναι. Ναι, ρε. Πιστεύω ότι μπορείς να φτιάξεις τα πάντα εδώ πέρα. Είναι σαν ένα τεράστιο μπεν μαρί βασικά. Το φέρνεις εδώ, το πετάς μέσα και είναι και οικονομικό γιατί Δεν καίει τίποτα. δεν καίει τίποτα. Δεν καίει υγραέριο ή ρεύμα, ανάλογα με την κουζίνα που έχεις, ξύλα, αν χρειάζεται να βάλεις φωτιά. Ύστερα από αρκετές μέρες ξεκούρασης και εξερεύνησης της στεριάς, μας έλειψε κάπως η θάλασσα και το ταξίδι. Τα Φίτζι αποτελούνται από 330 νησιά στο σύνολό τους, οπότε είπαμε να μην χάσουμε άλλο χρόνο και να ξεκινήσουμε να ανακαλύπτουμε όσα περισσότερα προλαβαίνουμε. Φεύγουμε και από εδώ. Πάει και το σαβου-σαβου. Και τώρα φτάνει και η εποχή σιγά σιγά για να την κάνουμε γενικότερα από εδώ πέρα. Γιατί? Διότι το καλοκαίρι, δηλαδή η περίοδος που έρχεται, τώρα είναι χειμώνας εδώ, είναι πάρα πολλές πιθανότητες να γίνει τυφώνας. Έρχονται αυτά τα συστήματα στα τροπικά. Να φύγουμε από εδώ. Οπότε έχουμε 2 λύσεις. Ή να πάμε στο βόρειο ημισφαίριο ή να πάμε σε μια χώρα η οποία δεν έχει τυφώνες. Μία από αυτές είναι η Νέα Ζηλανδία. Οπότε πρέπει να φύγουμε για Νέα Ζηλανδία κάποια στιγμή στο έμεσο Προς μέλλον. τέλος του μήνα δηλαδή. Ναι, πρέπει να βρούμε μια εβδομάδα που ο καιρός να είναι ιδανικός. Μόνο εγώ το ευχαριστιέμαι. Ναι. Ξεκάθαρα. Έλα, δεν σου είχε λείψει λίγο? Όχι. Είναι δυνατόν να μην σου είχε λείψει στην επιλογή? Κοίτα τη Δέσποινα πόσο ωραία πηγαίνει. Η Δέσποινα πάει πάρα πολύ ωραία, το ομολογώ. Αλλά πονάει το κεφάλι μου. Έχεις κουραστεί, Βάσο. Εγώ καλά περνάω πάντως. Πλησιάζουμε τώρα, φαίνουμε, φτιάχνουμε φαγητό, πέφτουμε για ύπνο και ξυπνάμε αύριο να δούμε τι θα κάνουμε. Και συνεχίζουμε να αλλάζουμε μέρος. Δεν ξέρω. Θα δούμε, αν μας αρέσει εδώ θα κάτσουμε, θα το εξερευνήσουμε. Έχει τίποτα εδώ? Δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει, απλά είδα ότι είναι καλό εγκυροβόλιο εδώ. Εντάξει, καλύτερα να ξεκουραστούμε τώρα.
Λοιπόν, έχω βρει κάτι ενδιαφέρον. Εσένα μπορεί να μην σ' αρέσει πολύ. Τι είναι? Αλλά θα σ' αρέσει πεζοπορία μέχρι εκεί. Είναι κάτι νεροτσουλήθρες φυσικές. Δηλαδή? Είναι ένα ποτάμι, καταλήγει σε κάτι πέτρες οι οποίες είναι διαμορφωμένες σαν τσουλήθρες και μαζεύεται εκεί ο κόσμος και παίζει. Φυσική νεροτσουλήθρα. Είναι γεμάτο με ποτάμια εδώ, κοίτα. Πάλι καλά που δεν ξέραμε που είναι, γιατί δεν θα ερχόμασταν άμα ξέραμε που είναι. Ναι, ισχύει αυτό. Δεν ερχόμασταν τόσο μακριά. Μετά από κουραστική πορεία, φτάσαμε επιτέλους στις φυσικές νεροτσουλήθρες του Ταβεούνι. Έχουμε δει πολλά όμορφα μέρη. Όμως, αυτή τη φορά ο ενθουσιασμός μας ήταν κάπως διαφορετικός. Δεν ήταν μόνο για την ομορφιά του τοπίου, αλλά για τη ζωντάνια που υπάρχει από τα γέλια και τις φωνές των παιδιών. Η ορμή του νερού που κυλάει με δύναμη, σε συνδυασμό με την αθωότητα των παιδιών που γλιστρούν στις νεροτσουλήθρες, μας κάνει να καταλάβουμε το πόσο διαφορετικά αντιλαμβανόμαστε έναν τόπο όταν φωτίζεται από την ανθρώπινη ενέργεια. Είμαι σχεδόν σίγουρος πως αν επισκεπτόμασταν αυτό το σημείο, χωρίς όλα αυτά τα γέλια, θα ήταν απλώς άλλο ένα όμορφο τοπίο, που κάποια στιγμή θα ξεχνιόταν από τη μνήμη. Τώρα όμως έχει χαραχθεί μέσα μας, μια γλυκιά ανάμνηση που πάντα θα μας συνοδεύει. Έχουμε φτάσει στο νότιο πέρασμα. Πήγαμε πριν από 15 μίλια μέσα από τον Ήφαλο για να κόψουμε δρόμο και να γλιτώσουμε και λίγο από τα κύματα που έχει έξω η θάλασσα. Είναι αρκετά στενό το πέρασμα για να βγούμε. Ο χάρτης δεν είναι καλά ενημερωμένος, οπότε είναι βάζω στην πλώρη και κοιτάζει πως υπάρχει κάποια ξέρα μπροστά μας. Εγώ κοιτάζω στο χάρτη, κόψαμε και λίγο ταχύτητα. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Όπως και να έχει, το τοπίο είναι πανέμορφο. Ευθεία και λίγο αριστερά. Όσο πέφτει το βυθόμετρο, τόσο πιο πολύ αγχώνομαι. 4,4, 4,3. Αν ακούσουμε ντουκ, σημαίνει ότι κάτσαμε. 4, 3,8. Καθόλου καλό. Κόβω κι άλλο ταχύτητα. Βάσο! Περνάμε, δεν περνάμε. 3,5 μέτρα είναι εδώ. Στα 3 σταματάω. Βαράνε alarm. Shallow water alarm. Ωχ, Θεέ μου. 3,4. Έχει εκεί ένα κολονάκι και ένα εδώ δεξιά. Ωραία. Ενδιάμεσα μόνο, γιατί αριστερά δεξιά έχει μεταξέρες παντού. Okay. 3,7, 3,6. Ανεβαίνει, Βάσο, περάσαμε! Ναι. Τώρα νομίζω βγήκαμε. Τώρα βγήκαμε. Το καταλαβαίνεις και από το κύμα. Τώρα κουνιόμαστε. Έτσι λέει θα είναι το ταξίδι. Εντάξει, δεν είναι πολύ ακόμα. Τα κύματα που θέλαμε να αποφύγουμε. Τρόμαξες καθόλου στο πέρασμα? Ναι. Κι εγώ. Σε ένα σημείο έβλεπα ότι δεν είχε διέξοδο, ότι ήταν όλο ξέρα. Και λέω πού θα περάσουμε. Εμένα μου θύμισε λίγο τις ατόλες. Σε πιο επικίνδυνο. Ναι, ήταν λίγο πιο επικίνδυνο γιατί ήταν πολύ κακό χαρτογραφημένο το μέρος και ήταν και πολύ ριχά, οπότε με την παλήρια κιόλας που έχει 2 μέτρα παλήρια δεν ήμουν σίγουρος αν θα περάσουμε. Και σε κάποιο σημείο, εκεί που άρχισε να πέφτει απότομα από τα 7 μέτρα και έφτασε μέχρι τα 3, ήμουνα 2 δευτερόλεπτα πριν γυρίσω το σκάφος από την άλλη, δηλαδή να φύγουμε πάλι προς τα πίσω. Αλλά τα καταφέραμε. Πάμε Σούβα τώρα, είναι κανένα 4ωρο, έχει άσχημο καιρό από ό,τι βλέπεις, αλλά σιγά μασίσουμε.
Πόσες ώρες είσαι στη Σούβα? Πώς φαίνεται εδώ? Ναι, έχει κάτι περίεργα κτίρια. Σου λένε Φίτζι. Προσγειώνεις εδώ και βλέπεις κάτι τέτοιο. Δεν είναι καθόλου Φίτζι. Είναι σαν να φτάσαμε στο πέραμα. Ωραία θα ήταν για να φτάνουμε στο πέραμα. Αλήθεια σου λέω. Θα βγαίναμε για ψαράκια εκεί στις ταβερνούλες, Πω, σταμάτα. Λοιπόν, ετοιμάζεσαι για άγκυρα, φουντάρουμε. Οκ. Τρώμε κάτι ξεκούραση σήμερα και αύριο πρωί βγαίνουμε έξω να εξερευνήσουμε εδώ την πόλη. Τι λες? Αμέ, συνήθως βγαίνουμε να εξερευνήσουμε τις ζούγκλες. Αυτή τη φορά θα εξερευνήσουμε την πόλη. Σήμερα βγήκαμε βόλτα στη Σούβα, την πρωτεύουσα των Φίτζι και μία από τις μεγαλύτερες πόλεις του Νοτιού Ειρηνικού. Ξεκινήσαμε τη βόλτα μας στο κέντρο της Σούβα. Πίστευα ότι θα είναι μια πόλη βαρετή. Θα έχει κλασικά κτίρια, τουρισμό και όλα τα σχετικά. Αλλά δεν ήταν καθόλου έτσι. Hello, Bula. Anything you want to repair, you can bring it. Bag, radar, everything we put in here. Have a nice day. Bula Binaka. God bless. Hello, Hey, kenapa? $1. you're all sisters? No, sister in Christ. Sister in Christ. Sister in Christ. We from a different island. She's Okay. from Kandavu. Okay, okay. I'm from Taveuni. Ah, Taveuni, we went there, very I'm beautiful. from now. Where? Don't go Now. there. Don't go there. Okay. Maybe. Haven't been to now yet. Yeah. Thank you. Με πόσο το τρως? Πόσο κάνει? $1. 10 φορές αυτό. Μόνο. Πρώτη στάση ήταν η αγορά. Κάθε φορά που πηγαίνουμε σε μια μεγάλη πόλη, σε αυτά τα μέρη που ερχόμαστε, πηγαίνουμε να δούμε την αγορά. Εκεί καταλαβαίνεις τα πάντα. Καταλαβαίνεις την κουλτούρα, καταλαβαίνεις από τα προϊόντα τα οποία πουλάνε τι φαγητό φτιάχνουν. Οπότε δεν χάσαμε αυτή την ευκαιρία. Πήγαμε να ρίξουμε μια ματιά για να δούμε ποια υλικά χρησιμοποιούν οι ντόπιοι στα φαγητά τους και για να δούμε τι μπορούμε να ψωνίσουμε εμείς για να στοκάρουμε με προμήθειες στο σκάφος. Έχει τα πάντα. Έχω πάθει σοκ. Αυτό δεν έχει τίποτα μέσα. Εδώ το μεγάλο το καθαρίζεις και μένει τόσο. What is this? Jackfruit. And how do you eat it? You eat this? This one for curry. Ah, for curry. Jackfruit. Το βάζουν στο φαγητό όταν είναι άγουρο και όταν οριμάσει είναι σαν φρούτα. You eat this? Yeah, the boiled thing. You boil it, eh? Yeah, Like potato? potato. Yeah. And what's the name? Taro. Λένε ότι μοιάζει με πατάτα, αλλά δεν μοιάζει με πατάτα. Μπορεί να εννοούν στην εξωτερική εμφάνιση. Είναι ρίζα κι αυτό. Ναι, αλλά στη γεύση καμία σχέση. Είναι τα φύλλα που έχει η ρίζα που καθάριζε πριν ο κύριος. Cut it and mix the flour and put it together and you with whatever you want, tin fish, whatever, and you can just make the ball and put it in the oil. Pula. Triplo. Greece. Drink far away. Far away. Yes. Θες κανένα μπαχαρικό? Λες και είμαστε σε άλλη χώρα. Σε ποια? Πες το, μην τρέπεσαι. Ινδία. Σε έχω φέρει στα Φίτζι, στο πιο ονειρεμένο νησί όλου του κόσμου και συγχρόνως είναι σαν να σε έχω φέρει και στην Ινδία. Τι άλλο θα έλεγα. Λέω να πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα στην πόλη, μην ψωνίσουμε ακόμα, για να έχουμε τα χέρια μας ελεύθερα. Η αγορά του ήταν η πιο μεγάλη που έχουμε συναντήσει μέχρι τώρα, μεγαλύτερη ακόμα και από αυτή της Ταϊτής. Είχε τα πάντα από φρέσκα προϊόντα, όσον αφορά λαχανικά και φρούτα. Είδαμε πράγματα τα οποία είχαμε να τα δούμε πάνω από μισό χρόνο. Οπότε υπήρξε ένας ενθουσιασμός ότι επιτέλους βρήκαμε πρώτη ύλη για να φτιάξουμε καλό φαγητό. Bula. Περπατήσαμε στην πόλη. Η πόλη έχει αρκετό ενδιαφέρον γιατί δεν είναι μια τουριστική πόλη, οπότε δεν είναι φτιαγμένη για μας τους επισκέπτες. Είναι στημένη και διαμορφωμένη για τους ντόπιους. Έχει αρκετά κτίρια τα οποία θυμίζουν λίγο μια μεγάλη πρωτεύουσα. Μικρούς ουρανοξύστες, κτίρια με πολλούς ορόφους, μεγάλα εμπορικά, αλλά όλη αυτή η εικόνα του πράσινου, μια πόλη γεμάτη με πάρκα, με φοίνικες, σου βγάζει μια άλλη αίσθηση. Παρόλο που είναι μεγάλη πόλη, είναι πόλη της τάξης των 100.000, δεν έχει αυτή την αίσθηση. Δηλαδή νομίζεις ότι είσαι σε ένα μεγάλο χωριό.
Επόμενη στάση. Μουσείο. Μουσείο. Γιατί ο κόσμος συχαίνεται τα μουσεία? Κανείς δεν θέλει να πηγαίνει στα μουσεία. Γιατί είναι βαρετά. Έχω παρατηρήσει ότι όσο περνάνε τα χρόνια και όσο μεγαλώνω, τόσο πιο πολύ θέλω να επισκέπτομαι τα μουσεία, γιατί έχω αυτή την περιέργεια να μάθω για την κουλτούρα, για τον πολιτισμό. Είναι πολύ ωραίο. Κοίτα πόσο όμορφο και πόση λεπτομέρεια έχει. Αυτό το χρησιμοποιούσαν σαν κουδουνίστρα για να μαζεύουν τους καρχαρίες στη στεριά. Το χτυπούσανε, είναι φτιαγμένο από καρύδα. Βγαίνανε οι καρχαρίες έξω, τους πιάνανε για να τους φάνε. Φοβερό, θα ήθελα πολύ να ζούσα σε εκείνη την εποχή. Ήταν οι κούκλες του τότε που παίζανε. Από ξύλο. Σαν ξύλο φαίνεται, ναι, ξύλο. Από όταν μπήκαμε στο Νότιο Ειρηνικό, από όταν μπήκαμε στα Γκαλάπαγκος ουσιαστικά και συνεχίσαμε στην Γαλλική Πολυνησία, δεν είδα πουθενά σε καμία αγορά πλαστική σακούλα. Όπου και να πάμε, οι σακούλες που πουλάνε είναι υφασμάτινες και όλος ο κόσμος φέρνει σακούλες του μαζί στο σούπερ μάρκετ. Και γενικά είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένοι με τη χρήση του πλαστικού. Το πιο εντυπωσιακό όμως που έγινε σήμερα είναι ότι είδαμε νυχτερίδες. Πήγαμε στα μουσεία, περπατήσαμε στην πόλη, είδαμε τις αγορές. Τίποτα από αυτά δεν με εντυπωσίασε όσο οι νυχτερίδες. Έχουμε συνηθίσει αυτά τα πλάσματα να τα συναντάμε σε πολύ βαθιές σκοτεινές πηλιές και γενικά τη νύχτα. Και βλέποντας ότι υπάρχουν νυχτερίδες μέρα μεσημέρι πάνω στα δέντρα στην πρωτεύουσα των Φίτζι, με σόκαρε. Είμαστε μέσα στο σαλόνι της Δέσποινας και περιμένουμε να έρθει η ώρα που θα πρέπει να κλείσουμε τα πάντα. Έφτασε η μέρα που θα μας χτυπήσει ο τυφώνας. Εκεί που νομίζαμε ότι τα είχαμε κάνει όλα στο Νότιο Ειρηνικό, τελικά είχε μείνει αυτό. Είμαστε έτοιμοι, έχουμε μαζέψει τα πάντα, μας έχουν μείνει πάρα πολύ λίγα πράγματα. Ευχόμαστε να έρθει όσο πιο γλυκά μπορεί να έρθει.